Βρισκόμαστε στον Τύμβο Καστά. Έχουμε τον περίβολο των 500 μέτρων που θα προχωρήσουμε και θα σας τον δείξω αναλυτικά. Και αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε μπροστά στον τάφο, σε έναν καταπληκτικό τάφο, ο οποίος έχει 13 σκαλοπάτια για να κατέβουμε από τον περίβολο και απέναντι έχει έναν τοίχο όπου έκλεινε προστατευτικά όλο το ταφικό μνημείο. Είναι ένα τεράστιο ταφικό μνημείο μέσα. Ήταν προστατευτικός τοίχος που έκλεινε ακόμη και τις σφίκες που υπήρχαν. Και μπορούμε να πούμε ότι το μοτίβο αυτό είναι μοναδικό, όπως και ο περίβολος. Και στην κορυφή του περιβόλου έχουμε ένα λιοντάρι σε ένα τύμβο που έχει ύψος γύρω στα 30 μέτρα. Συν το λιοντάρι που είναι 5 και 20. Το λιοντάρι 5 και 20. Ένα σημείο που έχει αποκολληθεί από τις ρίζες και από τις πιέσεις που έχει δεχτεί και μιμείται, θα το δείτε από εκεί στα μάρμαρα, μιμείται ακριβώς τα μάρμαρα του περιβόλου. Έχουμε, όπως είναι τα μάρμαρα, τα έχουμε αναπαράσταση εδώ σε τοιχογραφία πια, σε φρέσκο. Και θα δείτε και τα σκαλοπάτια που είναι στην ίδια ακριβώς λογική. Είμαστε στο τελευταίο τέταρτο του 4ου π.Χ. αιώνα και έχουμε αρχιτέκτονα το Δινοκράτη, τον αρχιτέκτονα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, κατασκευή του μνημείου. Τώρα για τον τάφο δεν μπορούμε να πούμε ακόμα τίποτε άμα δεν προχωρήσει η ανασκαφή μας. Όπως είπαμε, η τοιχογραφία η πλαϊνή είναι όλοι οι συνεργάτες δίπλα μας και φαίνεται και από κοντά. Και εκεί φαίνεται πολύ καθαρά. Πολύ, πάρα πολύ καθαρά. Και βρήκαμε καταπληκτικά κομματάκια από φτερά, τα οποία βέβαια στην αρχή νομίσαμε ότι είναι νίκης, γιατί τα βρήκαμε κάπου εδώ. Αλλά δεν είναι νίκης, είναι τα φτερά από τις σφίγγες. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί έχει πάρα πολύ ωραία δουλειά και το φτερό και μπορούμε να βρούμε και τον καλλιτέχνη. Και είναι ο ίδιος καλλιτέχνης που έκανε και τις σφίγγες και το λιοντάρι. Πάρα πολύ βασικό. Εδώ αν είναι που κουμπώνει απολύτως. Ένα μνημείο που έχει λιοντάρι, που έχει αυτές τις σφίγγες και τόσο όμορφα φτιαγμένο, θα δούμε τι μπορεί να μας δώσει. Ποιος μπορεί να είναι μέσα, αυτό θα το δούμε, η ανασκαφή θα μας το δώσει. Πάντως είναι κάτι το πάρα πολύ σημαντικό. Η γη θα μιλήσει εδώ. Προσθέσω σε αυτό ότι η διάμετρος του τύμβου είναι 158,40, όλη η διάμετρος. Και είναι το μέτρο του Δινοκράτη. Έχουμε αυτός έκανε και τα τείχη της Αλεξάνδρειας, που είναι 15.840 μέτρα. Και όλη η κατασκευή έχει μια γεωμετρικότητα, ακόμη και ο τρόπος που είναι ολόγυρο περίβολος φτιαγμένος, που θυμίζουν 100% Δινοκράτη. Που ζει την εποχή του Μεγάλου Αλεξάνδρου, είναι αρχιτέκτονας του, σημαντικός της εποχής εκείνης. Η αρχή των αρχαιολόγων είναι των έντιμων αρχαιολόγων να μην πούν ποιος είναι ποτέ, άμα δεν ανασκαφεί ο τάφος και δεν έχουμε τη συνολική εικόνα του τι μπορεί να είναι μέσα. Και οι σφίγγες και το λιοντάρι βέβαια. Το λιοντάρι το έχουμε είτε μετά από κάποια μάχη όπως στη Χερόνια, είτε για κάποιο σημαντικό στρατηγό. Εδώ δεν έχουμε μάχη την εποχή αυτή, ξέρουμε πολύ καλά, εδώ έχουμε πρέπει να είναι κάποιος στρατηγός μέσα. Σίγουρα είναι τάφος για άτομο ή άτομα τα οποία είναι στρατηγοί, δεν είναι κάτω από στρατηγούς και πολύ σημαντικά άτομα ή άτομα. Δεν ξέρω να πω τίποτα ακόμα, είμαστε νωρίς. Αλλά είμαστε σε πολύ καλή αρχή. Αλλά το μεγάλο καλό για μένα, και το ξαναλέω, είναι ότι αυτοί το σφραγίσαν αυτόν τον τάφο γιατί τον θεωρούσαν πολύ σημαντικό και φοβήθηκαν μήπως συλληφθεί. Και αυτοί που τέλος πάντων ανοίξαν τους επάνω δόμους δεν προχώρησαν πολύ. Είναι πολύ λίγα τα πράγματα. Και αν ξεκαθαρίσουμε λίγο τα χρώματα κλπ. Θα έχουμε και μια εικόνα ίσως που να μπορούμε να δούμε κάτι. Και μετά θα χρειαστεί να χαλάσουμε τον τοίχο για να δούμε την πρόσωψη του τάφου. Εδώ έχουμε το πιο ωραίο κομμάτι, το ακέραιο του ταφικού περιβόλου. Τα 3 μέτρα ύψος, επάνω έχουμε το γύσο που καλύπτει και αυτό είναι θασίτικο μάρμαρο αλικής, γιατί έχουμε κάνει και ανάλυση και το ξέρουμε, και πίσω είναι το αντίθυμα που πατάει και στηρίζεται αυτός ο τοίχος. Αυτό είναι έργο του Δινοκράτη, η κατασκευή αυτή. Και βέβαια κάναμε μία αναπαράσταση πώς είναι όλος ο περίβολος με τον Λέοντα πάνω στην κορυφή και το παρουσιάσαμε σε 2 συνέδρια στη Θεσσαλονίκη, και το 2013 και το 2014. Καλά, αυτό είναι ανέγκυχτο. Ανέγκυχτο, ναι. Σαν να μπήκε χθες. Ήμασταν πάρα πολύ τυχεροί, μπορώ να πω. Και είναι ακριβώς η μίμηση του Αυτό φρέσκο που είδαμε στην στο φρέσκο. είσοδο. Το φρέσκο Το ίδιο μιμείται πράγμα ακριβώς είναι. αυτό το πράγμα.
αυτά Θυμηθείτε τα σχέδια. λίγο το φρέσκο. Είναι σαν το φρέσκο ακριβώς που είδαμε στην Ακριβώς, είσοδο. είναι το ίδιο πράγμα. Το ίδιο πράγμα. Πιστεύω ότι όλα αυτά τα στοιχεία έχουν επιτρέψει στην κυρία Περιστέρη, την ανασκαφέα, την αρχαιολόγο, να είναι αισιόδοξη. Ότι πρόκειται για ένα μοναδικό ταφικό μνημείο που, όπως μας είπε, χρονολογείται μεταξύ του 325 και του 300 π.Χ. Βέβαια, στο κέριο ερώτημα, η ανασκαφή είναι αυτή η οποία θα αποκαλύψει την ταυτότητα του νεκρού. Η ανασκαφή θα συνεχιστεί με ρυθμούς που υπαγορεύει τόσο το έβριμα όσο βέβαια και η επιστημονική ιδεοντολογία. Και άλλη μια φορά συγχαρητήρια στην κυρία Περιστέρη και τους συνεργάτες.